Το μεγαλείο της αρχαίας Αθήνας λάμπει. 2.500 χρόνια μετά φωτίζει ακόμη τον παγκόσμιο πολιτισμό. Ωστόσο, όλα αυτά τα έργα ήταν αποτέλεσμα και της βαριάς φορολογίας που πλήρωσαν κυρίως οι πόλεις που συμμάχησαν με την Αθήνα. Ο όρος φόρος για τους αρχαίους Έλληνες προέρχεται φυσικά από το φέρω, προσφέρω κάτι. Είχε συνδεθεί στενά με ιδίως την εμπειρία των συμμάχων της Αθήνας στην πρώτη Αθηναϊκή Συμμαχία. Στην αρχή αυτή η συνεισφορά, τα ποσά τα γνωρίζουμε ακριβώς γιατί σώζονται αρκετοί κατάλογοι και κυμαίνονται από λίγα τάλαντα έως πολλές δεκάδες τάλαντα, όπου τάλαντο ισοδυναμεί περίπου με 25 κιλά αργύρου. Άρα καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για σημαντικά ποσά. Σιγά σιγά όμως με την πάροδο των ετών η εξάρτηση στην οποία βρίσκονταν έναντι της Αθήνας αυξήθηκε και μεταβλήθηκε ουσιαστικά σε μια υποτέλεια, όπως θα λέγαμε με σημερινούς ακριβώς. Δηλαδή σε ποσό περίπου 1.000 ταλάντων, τα 600 προέρχονταν από συνεισφορές των συμμάχων και τα 400 από την φορολόγηση των ίδιων των Αθηναίων. Στην αρχή οι φόροι είχαν τη μορφή εθελουσίας χρηματοδότησης για την άμυνα και φυλάσσονταν στο ιερό του Απόλλωνα στη Δήλο. Οι Αθηναίοι όμως σε κάποια στιγμή αντιλαμβάνονται ότι γίνονται καταχρήσεις ή το χρησιμοποιούν τουλάχιστον ως πρόσχημα ότι γίνονται καταχρήσεις στη διαχείριση αυτών των χρημάτων και μεταφέρουν τα χρήματα στην Αθήνα. Και έχουμε ήδη αρχαίες μαρτυρίες οι οποίες κατηγορούσαν τον Περικλή για την διάθεση στοιχείων οικονομικών της συμμαχίας για τον εξοραϊσμό της Αθήνας. Αυτά τα έργα τα βλέπουμε σήμερα και τα θαυμάζουμε, αλλά δεν ξέρουμε ότι στην πραγματικότητα ήταν προϊόν μιας φορολογικής αφαιμάξεως των συμμάχων και έτσι δημιουργήθηκε ο Παρθενώνας και όλα τα μνημεία της Αθήνας, καθώς επίσης και τα μακρά τείχη. Για λόγους οικονομικής διαφάνειας, οι Αθηναίοι είχαν δημόσιους καταλόγους με τα ποσά που διέθετε η κάθε πόλη, ώστε να υπάρχει και δημόσιος έλεγχος. Η περίφημη στήλη της Εξικοστής, η οποία είναι τοποθετημένη, υπάρχει σήμερα στο Επιγραφικό Μουσείο στην οδό το Σίτσα, μπορεί να το δει κανείς, είναι μια στήλη 3,5 μέτρων, όπου αναγράφονται οι οφειλές των 265 μελών της της Αθηναϊκής Συμμαχίας, της πρώτης Αθηναϊκής Συμμαχίας, και γράφεται δίπλα και το ποσό, πόσους μέδυμνους κατέβαλε η κάθε συμμαχία, ώστε να μην υπάρχει κανένα παράπονο. Φυσικά υπήρχε και η άμεση φορολογία, την οποία οι Αθηναίοι θεωρούσαν υποτιμητική και τυραννική. Οι ελεύθεροι πολίτες δεν δέχονταν εύκολα μια άμεση εισφορά και αυτό γιατί θεωρούσαν ότι είναι χαρακτηριστικό ενός τυράννου. Βεβαίως, τέτοιοι προσωπικοί φόροι είχαν και εκεί την έννοια ενός καθεστώτος ή υποτέλειας ή υποταγής. Αντίθετα θεωρούσαν δημοκρατική τη φορολογία των μετοίκων, των κατοίκων δηλαδή που δεν είχαν γεννηθεί στην πόλη αλλά ζούσαν και εργάζονταν σε αυτή. Όποιος ερχόταν τότε να μείνει στην Αθήνα πλήρωνε τέλος παραμονής, το οποίο ανανέωνε κάθε χρόνο και εμπλουτίζονται τα εθνικά ταμεία τότε. Έμπαζαν μέσα στον εθνικό κουρβανά. Το λεγόμενο μετίκιο ήταν ένας κεφαλικός φόρος και αντιστοιχούσε σε 12 δραχμές για κάθε άντρα για κάθε χρόνο. Πλήρωναν και οι γυναίκες τους, ιδίως εάν δεν είχαν γιο σε ηλικία που να πληρώνει φόρο. Για τις γυναίκες όμως ήταν 6 δραχμές. Και σύμφωνα με κάποιες πηγές προφανώς πλήρωναν οι ίδιοι οι μέτικοι και για τους δούλους που είχαν. Υπολογίζεται ότι μάλλον πλήρωναν μισή δραχμή για τον κάθε δούλο που είχαν, αρσενικό δούλο. Το φορολογικό τίμημα όμως δεν ήταν υψηλό μόνο για τους οικονομικούς μετανάστες, αλλά και για τους πλούσιους. Μία από τις πιο σκληρές χορηγίες ήταν η τριειαρχία. Τι ήταν η τριειαρχία?
Ένας πλούσιος Αθηναίος είχε την δυνατότητα, του το επέβαλε και το κράτος, να σιτίζει όλο το προσωπικό μιας τριήρους, αρχαίας τριήρους, ενός πλοίου, μαζί με όλα του τα έξοδα, για ένα χρονικό διάστημα. Το τίμημα της τριηραρχίας δεν ήταν μικρό. Κάθε τριήρης είχε πλήρωμα περίπου 200 ανδρών και το κόστος σύτησης ήταν 6.000 αττικές δραχμές, δηλαδή περίπου 30 κιλά ασίμι. Ο χορηγός όμως εξασφάλιζε όχι μόνο την προβολή του, αλλά και μία ιδιαίτερη τιμή. Η πόλης τους το ανταπέδιδε με τη λεγόμενη χάρη. Η χάρις ήταν η τιμή και η εύνοια που απέδιδαν σε αυτούς τους ανθρώπους, μερικές φορές αποδίδοντάς τους στεφάνους τιμητικούς, άλλοτε αναγράφοντάς τους τιμητικά ψηφίσματα και κυρίως μνημονεύοντάς τους τόσο στην εκκλησία του Δήμου ή ακόμα και σε κάποιες γιορτές. Με αυτόν τον τρόπο ο πολίτης εξέφραζε και μια μορφή φιλοδοξίας να λάμψει μέσα στην κοινότητά του. Οι πλούσιοι επιβαρύνονταν ιδιαίτερα με κάτι άλλο. Και αυτό ήταν χαρακτηριστικό για την αρχαία Αθήνα. Επιβαρύνονταν με τις λεγόμενες λειτουργίες. Δηλαδή, ιδιαίτερα δαπανηρές υποχρεώσεις της πολιτικής κοινότητας, όπως παραδείγματος χάρη οι θεατρικές παραστάσεις, αυτές οι λειτουργίες είναι οι περίφημες χορηγίες. Ποιοι ήταν αυτοί λοιπόν που τα πλήρωναν? Οι υπολογισμοί δείχνουν ότι επρόκειτο για περίπου 300 πλουσιότερες οικογένειες μέχρι το πολύ 1.200 από τις πλουσιότερες οικογένειες της Αθήνας. Οι νεότεροι μελετητές τείνουν να ανεβάσουν τον αριθμό προς το πάνω όριο και όχι προς το κάτω. Το σύνολο περίπου 30 με 40.000 ελευθέρων πολιτών. Δηλαδή βλέπουμε ότι είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό το οποίο επομίζεται αυτού του είδους την λειτουργία. Η ευρηματικότητα των κρατικών μηχανών ως προς την καθιέρωση φόρων, ιδιαίτερα τελών, είναι ανεξάρτητη και στην ιστορία έχουμε πολλά τέτοια. Επειδή δεν γλίτωνε κανένας από την τσιμπίδα του νόμου, πλήρωναν ακόμα και οι εταίρες της αρχαίας Αθήνας. Πλήρωναν τον περίφημο πορνικό φόρο. Έτσι, κάθε εταίρα είχε το σπίτι της και πλήρωνε το φόρο ανάλογα στο κράτος, στην Αθηναϊκή πολιτεία. Υπάρχει περίφημη παράδοση για τον Βεσπασιανό που του είπε ο γιος του, μα ακόμη λέει και για τα δημόσια ουρητήρια θα επιβάλλουμε φόρο, και του έβαλε κάτω από τη μύτη του ένα νόμιμο και λέει μυρίζει. Όχι, δεν μυρίζει. Βλέπεις που λέει, αυτό είναι το σημαντικό. Φυσικά, η γκρίνια για τη φορολογία είναι διαχρονική. Καταλαβαίνετε λοιπόν σε τι μεγάλες κοινωνικές εντάσεις έφτασε το φορολογικό σύστημα και το βλέπουμε αυτό παρακολουθώντας τις κωμωδίες του Αριστοφάνη, όπου διεκτραγωδεί το σύστημα και μάλιστα πολλές φορές αναφέρεται σε ολόκληρο έργο κωμωδίας για τις φορολογικές επιβαρύνσεις, όπως είναι ο Πλούτος, όπως είναι η Αχαρνής, όπου διαμαρτύρεται ο εκάστοτε ήρωας, ο Χρεμήλος εν παραδείγματι, για την μεγάλη φορολογική του καταπίεση. Πάντως η φορολογική δικαιοσύνη ήταν βασικό μέλημα των αρχαίων. Καταρχάς, οι πέννητες, οι φτωχοί δεν πλήρωναν ποτέ στην αρχαία Ελλάδα.